Μαύρη Παναγία. Λίγη μαύρη. Ως το 14, δίπλα μας. Τι. Μαλακά είναι 2 εβδομάδες στο μυθό μας μαύρη. Α, είναι η μαύρη δίπλα. Παίρνει τη δουλειά σου εδώ! Κάνε και εμένα να με θυμάσαι. Εντάξει, μην το Το βγάζω. location, φίλε. Το location. Το έκανα ουσιαστικό. Εγώ τι φταίω ρε μαλάκα να είναι μαύρη. Έχω φύγει. Είναι δικιά μου, παίρνει. Ποιος είναι? Πες το. Άμα! Βάζεις μουσικές γιατί θα κατεβώ κάτω και θα στο βάλω στον κόλο. Άντε, μετά να βγει. Η μαύρη φέρεση σου έκανε ηλίθεια. Δεν το κατάλαβες. Άμα μου κάνει μαύρη φάρσα, να ξέρεις να τη στείλω πίσω. Στο Μοχάμετ Άλι. Φέτνα. Έρθει να λέει. Μαύρη. Τι θες ρε πουτάνα σγε? Έλα, ποιος είναι? Εσύ ποιος είσαι ντε? Εσύ ποιος είσαι βρε? Αχ, ποια είσαι? Ποια είσαι Χρυσό μου, για πες μου. Ευαγγέλου, για πες μου σε ποιο δωμάτιο μπαίνεις? Στις Χρύσας είσαι? Εγώ είμαι στο δωμάτιο μου, άλλαξα μόλις και έρχομαι. Θέλεις να πάμε στα κορίτσια, πάμε. Πες. Κουράγιο. Για πες. Ναι. Ναι. Α, ναι! Α, φίλε, στον πέμπτο έλα. Άμα να μυρίζω τα πόδια του Δόμνο, άστο. Στα κορίτσια θα πάμε. Θα μυρίζει μουνίλα, άντε πάμε. Άντε! Τα πόδια του Δόμνου μυρίζουν από το 14 μέχρι τον 4ο όροφο.